Την εντατικοποίηση των συνομιλιών και την πραγματοποίηση διάσκεψης στις 12 Ιανουαρίου στη Γενέβη αποφάσισαν ο Κύπριος Πρόεδρος Νίκος Αναστασιάδης και ο Τουρκοκύπριος ηγέτης Μουσταφά Κιντζή μετά το ναυάγιο των διαπραγματεύσεων στο Μον Πελερέν. Ο ηγέτης της τουρκοκυπριακής κοινότητας, ο οποίος ήρθε στις Βρυξέλλες, εμφανίστηκε αισιόδοξος. Η Τουρκία θα είναι και αυτή παρούσα, όπως και οι δύο άλλες εγκύτριες χώρες, γι' αυτό πιστεύουμε ότι η Ελλάδα και η Τουρκία παίζουν ένα σημαντικό ρόλο, γιατί είναι αυτές που είναι πιο κοντά στις δύο κοινότητες στην Κύπρο. Η Βρετανία θα είναι επίσης εγκύτρια χώρα. Ελπίζουμε να βρούμε μια λύση αποδεκτή για όλες τις πλευρές. Μιλώντας σε δημοσιογράφους σήμερα, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κ. Νίκος Αναστασιάδης, είπε ότι αυτό που είναι πρόθεσή μας είναι επιτέλους να πετύχουμε μια λύση που να ικανοποιεί και τις δύο πλευρές και να δημιουργηθεί ένα κράτος που θα προδιαθέτει τις προϋποθέσεις ειρηνικής συνύπαρξης και επανένωσης με απαλλαγή από κατοχικά στρατεύματα και απαράδεκτες εγγυήσεις.